κάνεις? Καλά, εσύ. Του τρελού. Με την Νεφέλη τη Διμελά σήμερα στο Καρνάγιο. Στο Καρνάγιο της Πάρου, Αγιάννη Μοναστήρι, το κάτω Καρνάγιο, γιατί είναι δύο. Εγώ παίζω μπάλα και στα δύο, αλλά τώρα είμαστε στο κάτω Καρνάγιο. Γυναίκα λοιπόν, η οποία ασχολείται με τα σκάφη, έτσι, καπετάνισσα, η καπετάνισσα της καρδιάς μας. Βαριά κουβέντα, αλλά ευχαριστώ. Μεγάλος τίτλος. Ναι, βέβαια είμαστε κι άλλες εδώ άμα κάνουμε μια γύρα. Απλά εγώ είμαι από τους μόνιμους που είναι εδώ πέρα στάνταρ, κολόνα μες στο Καρνάγιο, παντός καιρού. Αλλά ναι, όχι εντάξει, νομίζω οι γυναίκες είμαστε πολύ καλές σε αυτό το κομμάτι. Είμαστε και πιο νοικοκύρισσες. Ναι. Οπότε θεωρώ ότι η δουλειά μας βγαίνει καλύτερη από κάποιους άλλους. Λέω εγώ τώρα. Νεφέλη, γεννήθηκες? Γεννήθηκα Αθήνα, Ναι. μεγάλωσα εκεί μέχρι τα 18, έφυγα στην Αγγλία 10 χρόνια για σπουδές, μηχανολόγος μηχανικός, και γύρισα, μετακόμισα στην Πάρο το 2016, έχω καταγωγή από εδώ, η μητέρα μου, όχι και πατρικό σπίτι, δεν ήταν έτσι, σηκώθηκα μια πρωία και πάμε. Βέβαια ήτανε από τη μία γιατί σε 2 εβδομάδες έκανα Λονδίνο Πάρο, κάπως έτσι πήγε το έργο, ναι, όλα φυσιολογικά, όλα καλά. Και είμαι τώρα εδώ και 7 χρόνια στην Πάρο, μόνιμος κάτοικος, τα αγαπώ. Βέβαια έχουμε αρχίσει και χαλάμε λίγο σαν νησί που δεν αγαπώ. Αλλά εντάξει, τώρα αυτή είναι η φυσική εξέλιξη, οπότε κάνω πράγματα που μου αρέσουν όπως αυτό, οπότε αυτό με κρατάει ακόμα εδώ πέρα. Η αγάπη για τη θάλασσα πώς προέκυψε? Η αγάπη για τη θάλασσα. Λοιπόν, εδώ fun fact, βαφτίστηκα στη Τζιά στο Νοτζιά, μέσα στο νερό, με θαλασσινό νερό. Οπότε δεν ξέρω αν το διάλεξα ή δεν διάλεξε. Αλλά όλη μου η οικογένεια είναι έτσι ναυτική και ιδίως ο πατέρας μου, της παλιάς σχολής κιόλας. Ο πατέρας μου καπετάνιος, σκληροπυρηνικός, όχι αυτά που γίνονται τώρα. Οπότε εγώ από όσο ξέρω και έχω δει φωτογραφίες μου ημερών, ήμουνα μέσα σε ένα σκάφος, γενικώς θάλασσα. Γι' αυτό λέω ότι δεν ξέρω αν το διάλεξε, αν με διάλεξε. Δηλαδή νιώθω ότι είναι λίγο η φυσική ροή όταν περνάς όλη τη ζωή μέσα στο νερό. Είναι λίγο δύσκολο να βγεις από αυτό. Και κυρίως μέχρι τα 15-16, κάθε χρόνο με το που τέλειωνε το σχολείο έφευγα εμπλό ταξίδι μαζί με τον πατέρα μου και λείπαμε όλο το καλοκαίρι. Έχω γυρίσει όλο το Αιγαίο 100.000 φορές. Δηλαδή και την τελευταία βραχονησίδα έχω πάει. Δεν υπάρχει αυτό. Και την τελευταία δηλαδή είναι εκπληκτικό. Αλλά ναι, εγώ πριν γίνω μηχανολόγος ήθελα να πάω εμποροπλιάρχων. Αλλά δεν με αφήσανε ως κοπέλα, ο πατέρας μου. Γιατί είχε μάθει στα παλιά βαπόρια και σου λέει καλά δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσει το κοριτσάκι μου τώρα εκεί πέρα. Μετά το μετάνιωσε μεταγενέστερα, βέβαια ήταν πολύ αργά γιατί δεν με παίρνει πια σχολή λόγω ηλικίας, πια στα 35. Οπότε το έφερα από εδώ, το έφερα από εκεί και ήρθα στην Πάρο για να κάνω ημερήσιες κουραζιέρες. Έτσι κάπως το έφερα για να είμαι στη θάλασσα. Το οποίο κάνω ακόμα και σήμερα, απλά μέχρι πέρσι είχα δικό μου σκάφος, τώρα το γύρισα και από αφεντικό έγινα υπάλληλος και πάλι. Οπότε καλοκαίρια ημερήσιες κουραζιέρες κήπερ, χειμώνα Καρνάγιο συντήρηση σκαφών. Ό,τι καλύτερο. Πολύ σκληρή δουλειά. Σκληρή δουλειά και η μία και η άλλη, η αλήθεια είναι. Να πούμε εδώ πέρα ότι πολλοί κόσμοι θεωρεί ότι όσοι κάνουν ημερήσιες κουραζιέρες κάνουν διακοπές, επειδή είμαστε στη θάλασσα. Ναι, το γραφείο μας είναι η θάλασσα και είναι όντως κάτι πολύ ευχάριστο. Θα βγεις, θα κάνεις τη βόλτα σου, θα ξελαμπικάρεις, ας πούμε, που λέμε. Δεν είσαι μέσα σε ένα γραφείο, τηλέφωνο, αυτά. Αλλά είναι σκληρή δουλειά, διότι είναι πολλές ώρες πριν, πολλές ώρες κατά τη διάρκεια και πολλές ώρες μετά. Υπάρχει στρες γιατί κουβαλάς κόσμο, οπότε οτιδήποτε γίνει γυρνάει σε σένα. Έχεις ένα σκάφος που πρέπει να μανατζάρεις, να πάνε όλα καλά. Γενικότερα ο κανόνας είναι ότι αν είναι ασφαλές το σκάφος, είμαστε όλοι κι άλλοι. Ούτε πελάτης, ούτε εγώ, ούτε κανείς. Είναι και το σκάφος, είμαστε κι εμείς. Δηλαδή το 12ωρο είναι μέσα στο νερό την ημέρα. Και αυτό είναι για μήνες πια. Η σεζόν στην Πάρο, όπως και σε άλλα νησιά, 7 μήνες. Σε λίγο θα είμαστε όλο το χρόνο. Αλλά εντάξει, είναι μια δουλειά που σου προσφέρει πολύ εσωτερική ανάπτυξη, σε βάζει συνέχεια να σκέφτεσαι, δεν είναι βαρετό, κάθε μέρα είναι μια άλλη μέρα, δηλαδή μπορεί να κάνουμε την ίδια διαδρομή κάθε μέρα για μήνες και κάθε μέρα είναι μια άλλη συνθήκη και θα αντιμετωπίσουμε άλλο καιρό, άλλες καταστάσεις, άλλα σκάφη γύρω μας. Ναι. Έχει πολύ έτσι challenge, οπότε δεν σε αφήνει ποτέ να ησυχάσεις και σου επιβάλλει
να ζεις τη στιγμή. Κάτι που οι άνθρωποι το έχουμε ξεχάσει. Οπότε εκεί θες δεν σκέφτεσαι θα πας σπίτι να φας, πού θα πας για ποτό το βράδυ και τι θα κάνεις μια εβδομάδα. Εκεί μπαίνεις μέσα και λες: ωραία, τώρα να πάμε, να φουντάρουμε, να κάνουμε το μπάνιο τους, να γυρίσω μόλις όσους έφυγα, να δέσω και να είναι όλα καλά, να μην χτυπήσω, να μην κάνω και πάμε πάλι από την αρχή. Οπότε δεν τα αλλάζω. Απ' την άλλη, μετά έχουμε το καρνάγιο που επίσης πολύ σκληρή δουλειά. Σωματικά πιο πολύ αυτό, γιατί τα καρνάγια στην Ελλάδα δεν είναι όπως στο εξωτερικό που είναι κλειστά. Εδώ δουλεύουμε έξω, όπως βλέπουμε. Πολύ έξω. Ναι, πολύ έξω και παντός καιρού. Και μέσα στη θάλασσα. Και μέσα στη θάλασσα, το οποίο το εντελώς. κάνει πιο δύσκολο. Είναι ευχάριστο, έτσι, γιατί γυρνάς να κάνεις διάλειμμα εγκεφαλικά και λες αλλά το κάνει πιο δύσκολο και με τις καιρικές συνθήκες. Και γενικότερα εμείς εδώ δεν σταματάμε καμία μέρα, δεν πάει να έχει 2 βαθμούς, 10 μποφόρ, αέρα, δεν έχει σημασία. Μόνο αν βρέξει. Και αν βρέξει υπό συγκεκριμένες συνθήκες. Δηλαδή αν βρέξει καλά, οκ, την κάψαμε τη μέρα, τελειώνουμε εκεί. Ναι. Αν βρέξει κάνα μισάωρο, Δεν την κάψαμε δεν την κάψαμε τη μέρα. Πίνουμε ένα καφεδάκι μια ώρα, περιμένουμε να τελειώσει η βροχή, αρχίζουμε όλοι με πανιά, σκουπίζουμε, να στεγνώσουν τα σκάφη σιγά σιγά και πιάνουμε απλά λίγο πιο αργά. Είναι εκνευριστικό γιατί με το που χάσεις κάποιες ώρες είναι δύσκολο να τις αναπληρώσεις. Δηλαδή υπάρχουν πολλές φορές συνθήκες όπου δεν δουλεύουμε μόνο όσο φέγγει ο ήλιος, βάζουμε και προβολή στη νύχτα και δουλεύουμε νύχτα. Ναι. Σκληρό. Και για μια γυναίκα είναι λίγο πιο σκληρό, όπως καταλαβαίνουμε, γιατί οι γυναίκες έχουμε και άλλα πράγματα που πρέπει να διαχειριστούμε κάθε μήνα. Αλλά οκ, εντάξει, θεωρώ ότι τουλάχιστον όταν πάω σπίτι μου το βράδυ μπορεί να είμαι σωματικά ένα χώμα, κουρασμένη, αλλά ψυχολογικά είμαι πολύ χαρούμενη. Δηλαδή δεν έχεις κάποιο στρες να σε ακολουθεί μαζί σου στο σπίτι ή Ό,τι δεν ξέρω. Είναι μένει εδώ. Ό,τι είναι μένει εδώ και τελειώνει εδώ πέρα. Και είσαι και παραγωγικός και κάθε μέρα εγώ βλέπω ότι κάτι μαθαίνω και εξελίσσομαι και βλέπεις καινούργια πράγματα. Και φυσικά, αυτό θα ήθελα να το πω, θεωρώ ότι κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε ντοκιμαντέρ μέσα στα καρνάγια, διότι οι άνθρωποι που περνάνε από αυτά τα μέρη είναι ένας και ένας. Δηλαδή, είναι μια ιστορία, είναι εκπληκτική. Το γέλιο που ρίχνουμε, τα πράγματα που ακούμε, τα πράγματα που βλέπουμε, είναι πραγματικά σχολείο μόνο του οι άνθρωποι απλά που περνάνε από εδώ και μετά κατ' επέκταση όλες οι δουλειές που κάνουμε, ας πούμε. Και δεν τα αλλάζω. Δηλαδή, μέχρι στιγμής ελπίζω να μπορέσω να συνεχίσω να το κάνω αυτό και δεν θέλω να το αλλάξω. Ναι, ούτε καν. Εγώ προσπαθώ να φέρω και κόσμο. Και μιας και το λέμε αυτό, φέτος είχα την ευκαιρία, μου δόθηκε δηλαδή ευκαιρία μέσω της Tipping Point, έτσι λέγονται, και το Αρχιπέλαγος Net, και θα ήθελα να σημειωθούν αυτές οι δύο επιχειρήσεις, είναι charity case ας πούμε, γιατί έχουν ξεκινήσει έτσι έναν αγώνα στο Αιγαίο εδώ και κάποια χρόνια, λίγο γιατί χάνεται όλο αυτό. Και τα παραδοσιακά καρνάγια και οι δουλειές που κάνουμε και τα παραδοσιακά σκάφη, ιδίως τα ξύλινα, που τι πιο φυσικό να δεις ένα ξύλινο σκάφο στο νερό από ένα πλαστικό, από ένα μεταλλικό. Αυτό που βγάζει νόημα είναι το ξύλινο μες στο νερό. Και εικονικά και γενικότερα. Και τέλος πάντων έχουν ξεκινήσει έναν αγώνα ώστε λίγο να επανέλθουμε σε όλο αυτό. Και επειδή έχει αρχίσει και εξαλείφεται η κατάσταση του καρναγίου στην Ελλάδα, πώς μπορούμε να το αναπτύξουμε και να το φέρουμε πίσω. Καρναγίου και καραβομαραγγί, να επιστρέψουμε στο να φτιάχνουμε εδώ, να ναυπηγούμε σκάφη. Κάτι που ήμασταν πάρα πολύ καλοί και το κόψαμε. Και όλοι πάνω στο εξωτερικό πια. Επίσης είχαμε από την καλύτερη ξυλία, την κόψαμε και αυτή. Δηλαδή δεν είναι η ξυλία που είχε η Ελλάδα, ήταν τις καλύτερες για να κάνεις ένα καΐκι, το ελληνικό πεύκο που λέμε. Κατά βάση τα μεγαλώναμε στη Σάμο και αυτό πια έχει αρχίσει και χαλάει. Γενικώς έχουμε αρχίσει λίγο και τα χάνουμε αυτά. Και είναι κρίμα. Την παράδοση και κάτι που θα μπορούσε να μας αποφέρει και έσοδα. Αυτό, δηλαδή η Ελλάδα τι άλλο έχει πια, τη θάλασσα. Δεν έχει μείνει τουρισμός, αλλά ο τουρισμός στην Ελλάδα το 90% είναι θάλασσα. Δηλαδή ο ψαράς δεν μπορείς να τον βγάλεις από τον τουρισμό, διότι ο ψαράς θα ψαρέψει για να δώσει την ταβέρνα, που η ταβέρνα είναι τουρισμός. Οπότε όλο αυτό ο κλάδος είμαστε ένα με τον τουρισμό και τον ψαρά και το πάει πακέτο. Οπότε είναι Αρχιπέλαγος Net και Tipping Point λοιπόν κάνουν αυτόν τον αγώνα και μου έχει δοθεί και εμένα λοιπόν η ευκαιρία τώρα και σε διάφορα σχολεία στην Ελλάδα κάνουμε μίνι συνεδρίες 30 λεπτές όπου τα παιδιά έχουν την ευκαιρία να ρωτήσουν πράγματα σχέση με τον κλάδο, πώς θα μπορούσαν να μπουν, είτε είναι στην ναυτιλία όπως ναυτιλιακές εταιρείες και βαπόρια, είτε είναι στις ημερήσιες κουραζιέρες, είτε είναι τοπική αλία. Γενικώς σε όλο αυτό, καρνάγια, ναυπηγεία, όλο αυτό, όλο το μεγάλο, ας πούμε, τη μεγάλη γκάμα που έχουμε.
Και προσπαθώ έτσι να τους δείξω και καθημερινά τι κάνω εδώ πέρα και τις συνθήκες εργασίας εδώ. Αυτό. Που εγώ αγαπώ προσωπικά, δεν υπάρχει καλά, δεν έχει κάτι. Εμένα δεν με νοιάζει, είναι η χαρά μου να είμαι έτσι. Καθόλου. Εγώ φεύγω από εδώ, πάω σούπερ μάρκετ έτσι, πάω να φάω, πάω παντού, δεν με νοιάζει, γιατί δεν τρέπομαι γι' αυτό. Είμαι περήφανη που κάνω αυτή τη δουλειά. Οπότε για μένα είναι και διαφήμιση κινητή. Δηλαδή. Όντως, αυτό προβάλλεται. Τι κάνεις αυτό, πώς και έτσι ξεκινάει και το μπλα μπλα και ποτέ δεν ξέρεις ποιος θα έρθει, τι θα αυτό, ποιον θα γνωρίσει. Είναι. Μέχρι στιγμής μου βγήκε καλό το ότι κυκλοφορώ έτσι. Το 99% των Οπότε καταρρίπτεται και ο νόμος, ας πούμε, των γυναικών που πρέπει να είναι περιποιημένες και αυτά έτσι. Δηλαδή δεν υπάρχει λόγος, πραγματικά. Και δεν νομίζω ότι πρέπει μια γυναίκα, αν κάνει αυτή τη δουλειά, να αισθάνεται λιγότερο γυναίκα επειδή κάνει αυτή τη δουλειά. Αυτό είναι μια δουλειά. Έρχεσαι να κάνεις τη δουλειά σου. Πώς είναι καλύτερα να είσαι εδώ, σε μια κατάσταση έτσι, διότι κατεβαίνεις κάτω από σκάφη, θα συρθείς κάτω στο πάτωμα, θα ανέβεις σε σκαλωσιές, θα ανέβεις σε άλμπουρα που ανεβαίνω εγώ. Έχει πολύ. Το άλμπουρο είναι το κατάρτι που έχουμε στα σκάφη για να κάνουμε τα πανιά. Ναι. Φέτος για κάποιο λόγο έχω ανέβει σε πολλά άλμπουρα, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Και έχω κλείσει και όλους τους τρόπους, γιατί υπάρχουν πολλοί τρόποι. Φέτος δεν έχω αφήσει κανέναν απ' έξω. Ναι, δεν έχω παράπονο. Εντάξει, μου αρέσει να ανεβαίνω στα άλμπουρα, έχει φανταστική θέα, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, γιατί είσαι στα 10 μέτρα, 15 μέτρα και βλέπεις τώρα την όλη κατάσταση από κάτω. Αν έχεις κάνει και το κουμάντο σου σωστά και ξέρεις ότι θα είσαι ώρες πάνω, παίρνεις και το κουβά σου από κάτω με ένα σκηνάκι και βάζεις μέσα καφέ, τσιγάρα, εγώ καπνίζω, για τα διαλύματά σου. Ναι, τώρα γιατί θα τα κάνεις πάνω, γιατί άμα ανεβοκαταβαίνεις κάθε 10 λεπτά για διάλειμμα ή για οτιδήποτε, δεν βγαίνει. Οπότε κάτσε εκεί, ανεβοκατεβαίνεις τον κουβά σου, παίρνεις τα πραγματάκια, σου κολατσί αυτό και κατεβαίνεις μια και καλή να τελειώνει η υπόθεση. Ανάλογα, ξαναλέω πώς έχεις ανέβει. Έχεις ανέβει με γερανό, έχεις ανέβει με σκοινιά, με κάθισμα, με ημάντες, είναι σκάλα, είναι ανάλογα τη συνθήκη, ας πούμε. Οπότε ναι, η γυναίκα δεν θα πρέπει να ντρέπεται να κάνει αυτή τη δουλειά, θεωρώ. Εδώ είναι μια δουλειά, δεν σε κάνει λιγότερο γυναίκα. Εγώ δεν έχω νιώσει ποτέ λιγότερο γυναίκα εδώ μέσα. Ούτε νιώθω σε αυτή την κατάσταση. Όπως είπα, για μένα είναι μια πολύ άνετη συνθήκη. Όσο θα μ' αρέσει να γίνω γυναίκα και να βγω για το ποτό μου. Καλή ώρα το θα βγούμε για ποτό. Άλλο τόσο μου αρέσει που θα σηκωθώ Δευτέρα πρωί 6,5 ώρα και θα ντυθώ έτσι και θα έρθω να δουλέψω, ας πούμε. Εγώ μπορώ να πω ότι την καταλαβαίνω, γιατί. Δεν έχεις όλη αυτή τη δουλειά. Σίγουρα. Σε 5 λεπτά είσαι έτοιμη. Και περίπου σε αυτή τη φάση εγώ, το ξέρεις κι εσύ, ως ναι. ας πούμε, μηχανολογίας από επαγγελματικό λύκειο βέβαια, οπότε ναι, το καταλαβαίνω απόλυτα, δεν έχει να κάνει, ας πούμε, εμφάνιση, καμία σχέση. Καμία σχέση, είναι πώς νιώθεις εσύ, οπότε ναι. Οπότε λοιπόν να ασχολείσαι με τη θάλασσα σε όλη την γκάμα, σε όλη την γκάμα, σε όλη τη βιομηχανία, έτσι. Είμαι από όλα τα κομμάτια. Οκ. Να σου πω, ποιος είναι ο επόμενος στόχος σου? Αυτό είναι πολύ καλή ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένας, αλλά σπάει σε 3. Καταρχάς φέτος κάνω μια πρώτη κίνηση, έτσι, αλλαγή να το πω έτσι, διότι εγώ ήμουν πάντα σε ξύλινα σκάφη, καΐκια, και από καΐκια το γυρνάω σε πολυεστερικά, ταχύπλα και γρήγορα σκάφη, το οποίο θα είναι τεράστια αλλαγή για μένα, γιατί τα ξύλινα σκάφη ως γνωστόν πάνε αργά και γενικώς πας για τη διαδρομή, να το πω έτσι, και για την όλη συνθήκη. Τώρα ένα ταχύπλο είναι για να να πας από το α στο β πολύ γρήγορα. Δεν έχουν την ίδια χάρη, δηλαδή εμένα δεν με αγγίζουν τόσο πολύ. Παρ' όλα αυτά είναι ένας κλάδος που θέλω να τον δω, θέλω να τον μάθω και θέλω λίγο έτσι γενικότερα να ανοίξω τους ορίζοντές μου, γιατί και επαγγελματικά έχει άλλες προοπτικές, οι οποίες θέλω να τις εξετάσω σε αργότερη φάση. Αλλά σαν ουσία, από τη στιγμή που έχω μπει σε αυτόν τον κλάδο και εύχομαι να παραμείνω μέχρι όποτε να φύγω από αυτόν τον τόπο, αυτή τη ζωή ή τα βαθιά γεράματα, ό,τι έρθει πρώτο τέλος πάντων, είναι ο γύρος του κόσμου με ιστιοπλοϊκό, με πανιά. Γιατί εγώ είμαι πολύ του πανιού, μου αρέσει η ιστιοπλοεία, δεν είμαι τόσο της μηχανής. Σαν την ιστιοπλοεία δεν υπάρχει να σε πηγαίνει φυσικά ο αέρας και να μην ακούς τίποτα άλλο τριγύρω σου πέρα από τη θάλασσα. Γιατί η μηχανή κάνει θόρυβο, ενώ το πανί δεν ακούς τίποτα. Ακριβώς. Οπότε ναι, ο στόχος είναι κάποια στιγμή το γύρο του κόσμου με ιστιοπλοϊκό, με πανί, αλλά για να φτάσω εκεί, ο πρώτος στόχος που εύχομαι επιτέλους να γίνει φέτος είναι υπερατλαντικό ταξίδι με ιστιοπλοϊκό, με πανί. Δηλαδή Αμερική, Ευρώπη, Ευρώπη, Αμερική, όποιο έρθει από τα δύο.
να το κάνω αυτό μετά. Αν το κάνω μία φορά και δω ότι μου βγαίνει και το αντέχω, γιατί εντάξει, δεν είναι για όλους. Είναι μία δύσκολη συνθήκη. Έτσι, και δεν είσαι σε 300 μέτρα βαπόρ, είσαι σε 15 μέτρα σκάφος, ας πούμε. Ναι, δεν είναι το ίδιο. Είναι, εντάξει, νομίζω όσοι είμαστε στη θάλασσα είναι ρηψοκίνδυνο επάγγελμα. Δηλαδή, εγώ έχω βρει σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Δεν είναι το ίδιο αυτό. Ναι, σίγουρα. Με το να βγεις, ας πούμε, στον Ατλαντικό. Βέβαια, εδώ να σημειώσουμε κάτι. Το Αιγαίο θεωρείται από τις δυσκολότερες θάλασσες σε όλο τον πλανήτη. Διότι μπορεί να μην έχω βγει στον ωκεανό, αλλά επειδή έχω πολύ κόσμο που έχει πολλή εμπειρία, ο ωκεανός, το θετικό του ποιο είναι? Ότι είτε είναι τα ρεύματα, ο αέρας και ο κυματισμός, όλα είναι στην ίδια κατεύθυνση. Δεν έχεις κάτι να αγχωθείς για το που έρχεται. Ναι, τα κύματα είναι βουνό, γιατί είναι ωκεανός. Έτσι, 15 μέτρα στο χαβαλέ, ας πούμε, 20-30 σαν πολυκατοικία έρχεται, κυριολεκτικά. Ναι. Το Αιγαίο όμως, επειδή έχει πάρα πολλά νησάκια και όπως είναι γενικώς η γεωγραφία στην Ελλάδα, έχουμε αυτό που λέμε τα τριμαρίσματα του αέρα, όπου εκεί που ταξιδεύεις έχεις, ας πούμε, ένα κυματισμό από αριστερά, έχεις έναν αέρα από πίσω σου, έχεις κάτι ρεύματα που δουλεύουν κόντρα σε σένα και άμα έχει και αέρα και ειδικά αν κάνεις και πανί και οτιδήποτε, οι περισσότεροι που έρχονται από τους ωκεανούς που κάνουν ιστιοπλοεία, στο Αιγαίο σε μια εβδομάδα έχουν σπάσει τα σκάφη τους και είναι στάνταρ. Και ψάχνονται να καταλάβουν γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί δεν έχουν ξαναδεί τέτοια φαινόμενα. Είμαστε το μόνο στον πλανήτη μέρος που έχει το φυσικό αυτό φαινόμενο. Ναι, γιατί κάνει σαν φυσούνα, ας πούμε, αν δούμε τη γεωγραφία της Ελλάδας, στην Ελλάδα και την Τουρκία και όλο το Αιγαίο με στη μέση, κατεβαίνει ο αέρας έτσι και μετά έχει τα τριμαρίσματα ανάμεσα στα νησάκια. Οπότε εκεί που, ας πούμε, περνάς δεν ξέρω, στην Αλική, στην Πάρο και βγαίνεις από εκεί και έχεις το πανί σου, πας μια πλεύση, ξαφνικά μέσα σε 10 λεπτά έχει αλλάξει κατεύθυνση το αέρα. Αλλά το ρεύμα είναι από αλλού. Το κύμα είναι από αλλού και ξαφνικά ψάχνεις να καταλάβεις τι έγινε. Οπότε θεωρητικά είμαστε από τα πιο δύσκολα. Είμαστε από τα πιο δύσκολα. Οι περισσότεροι γι' αυτό. Δεν είναι τυχαίο που οι Έλληνες ναυτικοί θεωρούνται από τους καλύτερους στον κόσμο. Δεν είναι καθόλου τυχαίο. Αυτό που κάνει το Blue Star εδώ στο Αιγαίο καθημερινά. Παντός καιρού. Έτσι, παντός καιρού. Και σε λιμάνια τώρα. Και δύσκολα λιμάνια και όπως είπε και ο καπετάνιος του Δήλος που έτυχε να τον γνωρίσουμε. Τα καράβια μεγαλώνουν και τα λιμάνια μικραίνουν. Ακριβώς. Όχι, έτσι είναι. Είναι αλήθεια. Γιατί πριν λίγο είχαμε λιγότερα σκάφη και αυτό το βλέπουμε και εμείς. Δηλαδή και μικρότερα, όχι λιγότερα. Γενικότερα, λιγότερα, μικρότερα. Τώρα όπου και να πάμε, έχουμε να σκεφτούμε όχι μόνο τις καιρικές συνθήκες, τα καιρικά φαινόμενα και τη θάλασσα. Τα 150 σκάφη που είναι τριγύρω. Ναι. Και δεν είναι μόνο τα 150 σκάφη που πιάνουν ένα χώρο. Εσύ δεν ξέρεις ο άλλος που είναι πάνω σαν skipper. Τι θα αντιμετωπίσει. Τι κάνει. Ναι. Ξέρει. Δεν ξέρει. Αν γίνει κάτι, πώς θα αντιδράσει αυτός? Θα αντιδράσει όπως πρέπει να αντιδράσει ή θα μας πάρει όλους μπάλα? Κάτι που γίνεται καθημερινά. Δηλαδή, όλοι εδώ είμαστε καθημερινά σε μια συνθήκη ατυχήματος ή που πάει να γίνει ατύχημα ή που να τρέξουμε γιατί αυτό. Δεν θα έχεις φοβεί τίποτα για τη ζωή? Μία φορά. Μία φορά πολύ. Είναι επίσης η ίδια φορά όπου ετοιμάστηκα να κάνω εγκατάλειψη σκάφους. Ναι. Δεν μου έχει ξανασυμβεί αυτό. Έχω ταξιδέψει μέχρι 11 μποφόρ στο Αιγαίο. Έχω ταξιδέψει με τους γονείς μου με 11 μποφόρ στο Αιγαίο, όσο αδιανόητο και αν ακούγεται, και με έχουν δέσει στο άλμπουρο για να μην φύγω στη θάλασσα. Δεμένη στο άλμπουρο. Να μην πυρηνικό. Ναι, εντάξει, πατέρας μου. Κατά τα άλλα δεν ήθελε να σε αφήσει να σπουδάσει αυτό που ήθελε. Ναι, όχι, εντάξει, άλλο αυτό. Αλλά πηγαίναμε πακέτο. Καταρχάς ήμουν το βασικό του πλήρωμα. Εγώ ήμουν ο ναύτης του, ο ολοστρόμος του. Ο ολοστρόμος είναι συνήθως αυτή που είναι υπεύθυνη πάνω στο ντεκ του σκάφους. Ήμουν εγώ όλα. Και είμαστε λοιπόν μία φορά στην Πάτμο, στο Καρνάγιο. Εγώ είμαι τέλη δημοτικού και φεύγουμε από το Καρνάγιο της Πάτμου για να γυρίσουμε στην Αθήνα, στην Γλυφάδα, να δέσουμε το σκάφος. Είμαι εγώ και ο πατέρας μου, ξεκινάμε το προηγούμενο σκάφος, ένα 25 μέτρα καραβόσκαρο, πειρατικό, εκπληκτικό, όλο πανί. Και όπως έχουμε ξεκινήσει, το πρώτο που είχα λοιπόν, που το ξέρεις και καλά και έχεις ανέβει, ξεκινάμε και πιάνει απαγορευτικό. Αλλά φυσικά, επειδή είναι κανόνας αυτό είναι κανόνας, δηλαδή δεν είναι όποιον και να ρωτήσει αυτό το επάγγελμα θα σου το πει. Όταν ένα πράγμα θα πάει στραβά στη θάλασσα, θα πάνε όλα τα υπόλοιπα. Δεν θα είναι ένα, θα είναι όλα μαζί για να γίνει ολοκληρωμένο το έργο. Τι εννοώ? Μας πιάνει απαγορευτικό, δεν έχουμε κοντά λιμάνι. Σταματάει, έχουμε θέμα με τη μηχανή, χάνουμε λάδια. Χάνουμε νερά, γενικώς χάνουμε πράγματα από τη μηχανή και έχουμε μείνει ουσιαστικά σε μια συνθήκη όπου το πιο κοντινό νησί μας είναι η Κύθνος. Η Κύθνος έχει ένα από τα χειρότερα λιμάνια. Όχι το λιμάνι σαν λιμάνι εκεί που δένεις, για να μπει στο λιμάνι. Η Μπούκα που λέμε, εκεί που είναι η είσοδος του λιμανιού, αν έχει καιρό δεν μπαίνεις. Είναι βουνό. Είναι όπως στην Άουσα. Σίγουρα θα το έχεις πετύχει άμα κατέβεις εδώ πέρα με 8-9 μποφόρ.
που τα κύματα Φεύγουνε είναι όλα βουνά. από Δηλαδή πάνω. δεν Ναι, μπορείς ναι, ναι, να, ναι, δεν ναι, στέκεσαι. ναι, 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 ναι. Δεν μπορείς καν να μπεις μέσα στο λιμάνι για να προστατευτείς. Λοιπόν, και είμαστε εκεί πέρα και προσπαθούμε να μπούμε στην Κύθνο, πας και να πάμε κάπου ριχά, να ρίξουμε άγκυρες και αυτά. Αλλά είμαστε και χωρίς μηχανή. Πανιά δεν μπορούμε να ανοίξουμε, φοράμε μάσκες για να βλέπουμε ένα τον άλλον γιατί το νερό. Εγώ καθόμουν στο τιμόνι. Εντάξει, γελάω τώρα γιατί βγήκα από αυτό. Όταν είσαι εκεί δεν είναι αστείο. Είναι μια άλλη συνθήκη. Ακούγεται, αλλά δεν είναι αστείο καθόλου. Αλλά γελάω γιατί καθόμουν στο τιμόνι. Τώρα εγώ δημοτικό. Τώρα είμαι 35 και είμαι 59. Στο δημοτικό ήμουν ακόμα πιο κοντή. Και μου είχε και σκαλοπατάκι, δεν έβλεπα. Το σκάφος ήταν πάρα πολύ ψηλό. Και ήμουν στο τιμόνι και το μόνο που έβλεπα ήταν η άκρη της πλώρης του σκάφους 25 μέτρα μπροστά. Απλά ίσα ίσα να χνοφαίνεται μέσα από το κύμα. Και λέω. Καλά πάμε, όλο πάει, όλα ανθυρά. Να βλέπω αυτό, να βλέπω δεξιά τα βράχια που όλο και πλησιάζουν. Και εκεί που είμαι έτσι και λέω όλα είναι εκπληκτικά, έχει βγει ο πατέρας μου στην πλώρη και αρχίζει τώρα και ό,τι έχουμε στο σκάφος, αυτό δεν το ξέρεις, το πετάει, μπας και μας σταματήσει από τα βράχια. Άγκυρες, πλωτές άγκυρες, πανιά ίσα ίσα για να δημιουργήσουμε μια δράνεια αντίθετη κόντρα, να κόψουμε αυτή τη ροή που μας πήγαινε προς τα βράχια. Κάποια στιγμή συνειδητοποιεί ότι δεν. Πού να. 40 τόνους το καϊκί. Κοίτα και μεγάλο. Δεν σταματάει. Και όπως είμαι εκεί στο τιμόνι, εκεί είναι λοιπόν που φοβήθηκα γιατί έρχεται πίσω και κρατάει σωσίβιο. Δεν μου έχει ξαναβάλει σωσίβιο εμένα. Ποτέ. Και έχουμε περάσει αντίστοιχες θάλασσες. Δηλαδή δεν ήταν η πρώτη φορά. Ακόμα δεν είχε πάει 10 από φόρη, ήταν 8-9. Καλό, αλλά 8-9 δεν ήταν 10-11. Και όπως έρχεται το σωσίβιο, του λέω. Αλλά, για πες, μου λέει το βάζεις, ναι, και πηδάς. Και μόλις πω, μπλουμ. Όπου κανόνας θάλασσα, το σκάφος είναι το τελευταίο πράγμα που αφήνεις. Μένεις στο σκάφος μέχρι το νερό να φτάσει εδώ, γιατί είναι η μεγαλύτερη σου πιθανότητα να σωθείς. Εκτός και αν έχεις φωτιά. Έτσι, αν δεν έχεις φωτιά, μένεις στο σκάφος, δεν πάει να κάνει νερό, δεν πας και βουτάς στη θάλασσα. Ειδικά άμα έχει κακοκαιρία, άντε να έχει άπνοια. Και άντε να είσαι και στο Αιγαίο. Ναι, Οκ. Τώρα, να έχει κακοκαιρία και το κύμα βουνό, οι συνθήκες είναι καλύτερες μες στο σκάφος πάνω παρά μέχρι να φτάσει στο σκάφος να μην φαίνεται στην επιφάνεια της θάλασσας. Δηλαδή, αν βουλιάζει, ας πούμε. Οπότε όταν μου είπε αυτό, του λέω πού να πηδήξουμε, δεν χρειάζομαι, του λέω οδηγίες, δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Δεν κάνει register η πληροφορία. Μου λέει βουτάμε και και όπου βγει. Ναι, είχαμε στείλει Mayday, είχαμε πάρει στα VHF αυτά, αλλά όλοι ήταν δεμένοι. Πού να βγουν οι άνθρωποι. Μια καλή μας τύχη όμως. 2 γενναία αστιοπλοϊκά και ένα ταχύπλοιο αποφασίζουν να το τολμήσουν. Εν τω μεταξύ μας βλέπουν απ' έξω με και άλλοι όλοι. Φαίνεστε. Τολμούνε να βγούνε. Όπου ξέρουμε ότι αν γίνει ζημιά την πληρώνουμε εμείς έτσι, χωρίς να τους έχουμε ζητήσει καν. Τους επιτάσσει στο λιμεναρχείο. Βγαίνουν λοιπόν. Είμαστε τυχεροί, όχι μόνο για το ότι βγήκανε, γιατί και στα 3 σκάφη αυτοί που ήταν πάνω ήταν μάγκες, ήταν γνώστες, δεν ήταν άντε πήραμε ένα σκάφος και βγήκαμε. Πιάσανε όλο το καΐκι, τα 3 σκάφη αυτό και το φέρανε μέσα στο λιμάνι σε αυτή τη συνθήκη που περιγράφω και το δέσανε κιόλας και δεν είχε ούτε γρατζουνιά. Δηλαδή, κανείς δεν το πίστευε, ο πατέρας μου γιατί θέλει να τους πληρώσει και αυτά, κανείς δεν δέχτηκε δραχμή. Το αντίθετο, φρόντισαν να μας φέρουν πράγματα, το τι χρειαστούμε, πώς θα πάμε στην Αθήνα, όλα. Βέβαια, εμένα ο πατέρας μου πάντα μου λέει, στη θάλασσα βοηθάμε. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που λέει, ό,τι και να γίνεται, στη θάλασσα βοηθάς, γιατί η θάλασσα είναι ό,τι πιο επικίνδυνο έχουμε στον πλανήτη μας. Δεν είναι ούτε το αεροπλάνο, ούτε το τρένο, άλλο. Ναι. Ούτε το αυτοκίνητο. Η θάλασσα είναι το πιο επικίνδυνο, γιατί η θάλασσα κάτι δεν το κοντρολάρεις. Δεν εξαρτάται από σένα. Είναι φυσικό φαινόμενο και δεν ξέρεις τι θα κάνει. Εσύ απλά βρίσκεσαι στο χώρο. Είσαι απλά στο χώρο και κάνεις ό,τι μπορείς να κάνεις με υπομονή, ό,τι έχεις μάθει και πας λίγο βλέποντας και κάνοντας εκείνη την ώρα. Δεν είναι. Τέλος πάντων, ναι, οπότε εκείνη τη φορά μπορώ να πω ότι φοβήθηκα πολύ γιατί είναι αυτό. Ήταν κόντρα όταν μου είπε βουτάμε, ήταν κόντρα σε ό,τι άλλο έχω μάθει ότι κάνουμε όταν είμαστε εν πλώ και τα πράγματα γίνουν σκούρα. Αλλά ευτυχώς δεν χρειάζεται να κάνω μπάνιο. Εν τω μεταξύ, έχω χρόνια στη θάλασσα, σε σκούρα νερά δεν πέφτω, πρέπει να είναι ανάγκη. Πιάσει και το σκοινί στην προπέλα μου. Κάποιος είναι στο νερό, πνίγεται. Πρέπει να γίνει κάτι σοβαρό. Σκούρα νερά. Ναι. Νο, δεν είμαι ψάρι, δεν είμαι γοργόνο, δεν ψήνομαι. Δεν θέλω,
Δεν χρειάζεται τέλος πάντων. Όχι, δεν χρειάζεται. Πρέπει να είναι ανάγκη. Ναι, δεν είναι. Παρότι Γιατί... η νησιώτης έχω γεννηθεί Όχι, εδώ και δεν- μεγαλώσει εδώ, μέσα σε μαύρα νερά Μα δεν βλέπω βουτάμε ότι τέλος. το γαλάζιο και το Τι είναι τυρκουάζ αυτό από κάτω? κάτω. Τι είναι αυτό Ναι, κάτω? τώρα. Κάτσε ντε. Όχι, δεν παίζουμε. Ναι, αυτά σε γενικές γραμμές. Σε ευχαριστώ. Εγώ. Είχα καιρό να τα θυμηθώ λίγο όλα αυτά. Τα καλά. Αλλά αν μπορώ να πω κάτι, είναι ότι γενικότερα καλό είναι να μην κυνηγάμε μαγκές στο νερό και ούτε να κυνηγάμε καιρούς. Δηλαδή, για να βγεις με κακοκαιρία μόνο είναι ανάγκη. Αλλιώς δεν υπάρχει λόγος ούτε να δεις τι μπορείς να κάνεις. Δεν χρειάζεται, γιατί και στην άπνοια πάλι θα σε τεστάρει η θάλασσα. Και να ξέρουμε όλοι τα μισά ατυχήματα γίνονται όταν δεν έχει καιρό, παρά όταν έχει καιρό. Γιατί όλοι είναι λίγο χαλαρουίτα. Έλα μωρέ, δεν έχει αέρα, Όλα δεν καλά. φυσάει, όλα καλά, το προλαβαίνεις. Και αυτό το προλαβαίνεις μας έχει φάει όλους κάθε Μάλιστα. φορά. Αυτά. Σε ευχαριστώ Εγώ. πάρα πολύ. Τι ωραία. Και τώρα πίσω στην εργατιά. Πάμε να δουλέψεις. Πάμε να δουλέψουμε Φιλάκια. εγώ.